Στάσα, είδες καθόλου τηλεόραση? Όχι, δεν είδα. Τι έγινε? Πυροβολήθηκε η Φωτεινή μόλις πήγαινε να βγει από το διαμέρισμά της. Κοριτσιά, μόλις έμαθα ότι πυροβολήθηκε εκείνη η Χριστίνα, η αδερφή της Φωτεινής που έχουμε συλλάβει. Πριν από λίγο μετέδωσαν από την τηλεόραση έκτακτα δελτία ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή μόλις πήγε να βγει από το διαμέρισμά της. Πριν από λίγο κάποια κανάλια είπαν ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Παιδιά, ακούσατε τα έκτακτα δελτία ειδήσεων? Άκουσα ένα δελτίο, γι' αυτό ήρθα να πω τα δυσάρεστα στο Χάρη. Α, και τι του πες? Ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Λάθος. Τα μισά κανάλια λένε ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή και τα άλλα μισά λένε ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα. Φωτεινή. Ναι, αλλά κάποια άλλα είπαν ότι πυροβολήθηκε η αδελφή της η Χριστίνα. Τι είπες? Ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Τι θα με τρελάνετε τώρα, ποια από τις δύο πυροβολήθηκε και θα καταλήξετε κάπου. Κάτσε βρε παιδιά, γιατί θα τρελαθώ. Ποια πυροβολήθηκε, η Χριστίνα ή η Φωτεινή? Και τελικά ποια από τις δύο πυροβολήθηκε, ρε Χάρη? Η Χριστίνα ή η Φωτεινή? Μέτρα λένε, λέγε. Άλλοι θα λένε ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα και άλλοι ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Ποια πυροβολήθηκε? Άλλοι του είπαν ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα και άλλοι ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Άκουσαν σε κάποια κανάλια ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Κάποια άλλα βέβαια είπαν ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα. Δηλαδή, άλλοι ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή και άλλοι ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα. Ποια από τις δύο πυροβολήθηκε, ξέρουμε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια από τις δύο έχει πυροβοληθεί. Πρέπει να μάθεις ποια από τις δύο αδελφές μου είναι. Δεν ξέρω καν ποια από τις δύο αδελφές μου έχει πυροβοληθεί. Πολύ φοβάμαι ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Μπορεί να πήγε η Χριστίνα να επισκεφτεί τη Φωτεινή στο σπίτι και να πυροβολήθηκε η Χριστίνα. Πότε επιτέλους θα μάθω ποια από τις δύο πυροβολήθηκε? Πυροβολήθηκε η Χριστίνα.